Καλημέρα γλυκές μου και καλώς ήρθατε στην ηλιόλουστη Γερμανία. Έχουμε μια υπέροχη μέρα, αν και πιστεύω ότι φέτος ο χειμώνας ήταν, από ό,τι έχουν πει και στις ειδήσεις, ήταν ο πιο ζεστός χειμώνας από το 1800 μάλιστα. Δηλαδή δεν είχαμε περίπου καθόλου χιόνια, εγώ προσωπικά δεν είδα καθόλου χιόνι φέτος. Και ήταν πολύ υπέροχα. Έχω μεν και ένα και ωραία σκουλαρικάκια. Αυτό είναι το στυλ το γερμανικό με πεταλούδες από την από Bayern. Grüß Gott και Brezel από Bayern. Brezel είναι γερμανικά. Θα σας φορέσω μία μέρα ένα γερμανικό ντύρνλ. Να δείτε τι ωραίο που είναι. Είναι η γερμανική στολή, αυτή που λέμε η παραδοσιακή. Είναι πανέμορφη, θα σας τη δείξω. Λοιπόν, κορίτσια, έχω σήμερα ένα βιντεάκι. Ελπίζω να σας αρέσει. Δεν έχω κάνει τέτοιο στο ελληνικό. Είναι τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει και μια πολύ μικρή review για να σας πω άμα έχουν αρέσει ή όχι. Ελπίζω να σας αρέσουν κάποια τέτοια βιντεάκια. Θα σας τα κάνω. Για να ξεκινήσουμε, γιατί αλλιώς θα περάσει μόνο η ώρα. Λοιπόν, ξεκινούμε και έχω χρησιμοποιήσει της Clinique το Moisture Shards Face Spray. Είναι ένα spray της Clinique που λέει ότι δίνει υγρασία και κρατάει το make-up. Να σας πω την αλήθεια, εμένα δεν μου άρεσε καθόλου. Ευτυχώς ήταν δωράκι και έτσι δεν έδωσα τα λεφτά. Εγώ προσωπικά το βρήκα άχρηστο. Άχρηστο. Δεν μου έκανε τίποτα. Μετά χρησιμοποίησα σαπουνάκι για τα χέρια, τελείωσα. Σαμπουάν με άρωμα βανίλιας που είχα τόση μεγάλη, μα τόση μεγάλη, πώς το λένε. Είχα πολύ μεγάλη, Μαρία τα ελληνικά σου, προσδοκίες. Είχα πολύ μεγάλες προσδοκίες, δυστυχώς το μαλλί μου ήταν σαν άχυρο μετά. Μόνο μύριζε ωραία και έτσι δεν θα το ξαναπάρω. Ήταν και ούτως άλλος limited edition. Χρησιμοποίησα επίσης το νεράκι για τους φακούς επαφής. Φοράω φακούς επαφής. Δεν καταλάβατε. Δεν βλέπω τίποτα. Είμαι πως είναι τα τυφλοπόντικα. Πετσετάκια, χαρτομαντιλάκια για να καθαρίζω το make-up μου. Θα σας δείξω και μια μέρα πως κάνω το make-up της ρουτίνας για το βράδυ, δηλαδή πως καθαρίζω το make-up μου. Πρώτα χρησιμοποιώ πάντα για να βγάλω το περισσότερο τα μαντιλάκια. Μετά χρησιμοποίησα, και είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που χρησιμοποιώ και κάμποσα πράγματα από make-up, να σας πω την αλήθεια. Χρησιμοποίησα από την Catrice, δεν φαίνεται, αλλά είναι πραγματικά της Catrice, όλο το make-up και είμαι τόσο χαρούμενη. Θεούλη μου, είμαι χαρούμενη. Ξέρετε πως είναι τα προϊόντα, τα αγοράζουμε και τα έχουμε μήνες και καμιά φορά και χρόνια. Και όταν μετά βλέπουμε ότι τελείωσαν, ότι έφτασαν στον πάτο και ότι έμεινε μόνο το προϊόν γύρω-γύρω και λίγο-λίγο-λίγο-λίγο και στο τέλος τελείωσε και πραγματικά έχει τελειώσει τελείως. Στο τέλος το είχα πάρει και με το σουγκαράκι. Χαίρεσε και λες, κάτι έκανα μέσα αυτό το προϊόν, είναι ζωή, δεν το πέταξα. Χρησιμοποίησα το 020 Nude Pike από την Catrice και μου τελείωσε. Και the pen, μου άρεσε πάρα πολύ, το έχω ήδη ξαναγοράσει. Μου αρέσουν τις Catrice, οι πούδρες και είναι πολύ καλές, σας συνιστώ. Το επόμενο το είχα πάρει και μην με ρωτήσετε από πού είναι. Νομίζω ότι το είχα πάρει για τα καρναβάλια. Είναι ένα eyeliner που έχει μέσα χρυσόσκονη και λέει ότι δηλαδή θα κάνει δηλαδή, το eyeliner με χρυσόσκονη. Τίποτα δεν κάνεις, ούτε χρυσόσκονη βγαίνει, ούτε eyeliner. Μία βγαίνει νερό, μία βγαίνει eyeliner, μία βγαίνει τίποτα, πάει για πέταμα. Μετά χρησιμοποίησα τη Sayo στο σαμπουάν που είχα επίσης πολύ μεγάλες καλές προσδοκίες. Το μόνο που έκανε ήταν μύριζε πάρα πολύ ωραία. Μου θύμιζε λίγο εκείνου του στυλού, δεν ξέρω αν του θυμάστε στην Ελλάδα που είχαμε όταν ήμουν παιδάκι στην ηλικία. Και πήγαινα στο σχολείο, στην Λιούπολη. Α, κορίτσια! Στην Λιούπολη Θεσσαλονίκης. Θεσσαλονίκη μεγάλωσα. Θυμάμαι ότι είχαμε στυλούς, έτσι πράσινους, ροζ, μπλε, που μύριζαν πολύ ωραία. Μετά φύγανε, απογορευτήκανε, δεν ξέρω τι έγινε. Ακριβώς έτσι μου μύρισε και αυτό. Έτσι σαν μαστίχα, σαν ένα στυλό που είχα.
Αλλά τα μαλλιά μου, να σου πω την αλήθεια, δεν τα έκανε κάτι καλό και από ό,τι ξέρω ότι έχουν πολύ σιλικόνη μέσα. Και για την τιμή που έχουν και εδώ στη Γερμανία, 8-9 ευρώ, δεν θα το ξαναπάρω. Έχω μείνει απογοητευμένη από τα Σάιος. Τα Σάιος λέω, από τα Όσι. Μετά έχω χρησιμοποιήσει από τη Σιένα, από τα Lidl, την Aqua Rich Crema Peeling, που αυτήν τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά. Μου αρέσει πάρα πολύ και την αγοράζω ξανά και ξανά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μπορείτε να την τσεκάρετε, στα Lidl δεν είναι ακριβή. Επίσης χρησιμοποίησα δύο μασκάρα και τις τελείωσα. Είναι η Max Factor, η False Lash Effect. Δεν μου άρεσε καθόλου και δεν θα την ξαναπάρω, γιατί έχει πολύ χοντρό βουρτσάκι. Πάρα πολύ χοντρό βουρτσάκι. Και εγώ έχω μικρά μάτια. Και όταν πηγαίνω να βου... Ας τώρα που μυρίζει, γι' αυτό και δεν τη βάλω στο μάτι μου. Κανονικά θα πρέπει να το ξέρετε αυτό. Πρώτον, μασκάρες καλά είναι να μην δανείζουμε στους άλλους. Γιατί οτιδήποτε εγώ έχω στο μάτι μου, παραδείγματος χάρη δουλεύω στο ταμείο πολύ συχνά και έχω, επειδή έχω πιάνω τα λεφτά, πολύ συχνά έχω ερεθίσματα στο μάτι. Βάζοντας τη μασκάρα, βάζω βακτηρίδια και μπορεί η άλλη να το πάρει και εκείνη. Μασκάρα είναι ένα πράγμα που κανονικά δεν θα πρέπει να δίνουμε σε κάποιους άλλους, γιατί το μάτι μας είναι πολύ ευαίσθητο και μυρίζει. Δηλαδή, άμα ανοίξετε τη μασκάρα σας και προσέξετε ότι μυρίζει διαφορετικά, ακόμα και να έχει μέσα, πετάξτε την. Και κάθε εξάμηνο κανονικά πέταμα. Εγώ σας το συνιστώ. Και αυτή είναι εδώ, δεν μου άρεσε λοιπόν καθόλου γιατί είναι πολύ χοντρό το βουρτσάκι και δεν μου κάνει τίποτα. Μόνο έβαφε μαύρα τα. Ενώ πολλοί λένε ότι είναι καλή. Και είχα πάρει και τη Catrice, την Better Than False Lashes. Αλλά ούτε αυτή δεν μου έκανε τίποτα. Αυτή είναι τώρα έχει κανονικό βουρτσάκι, όχι πλαστικό. Αλλά και αυτή αρκετά μεγάλο. Και το πρόβλημα μου είναι ότι τα πάνω τα. Ούτε αυτό το ξέρω πώς λέγεται. Το από πάνω μου το. Σκύβει τόσο πολύ, πέφτει τόσο πολύ τώρα με την με περασμένη ηλικία που έχω. Μαρία, πιο σιγά. Λοιπόν, με την περασμένη ηλικία που έχω, έχει πέσει το βλέφαρο εδώ πέρα πάνω και έτσι κάθε φορά που πάω να το κάνω, χτυπάω και χαλάω όλο μου το make-up. Δεν μου αρέσουν αυτές οι βούρτσες οι πολύ χοντρές. Λοιπόν, και αυτό εδώ πάει για πέταμα. Το υπόλοιπο που έχω είναι, γιατί βγάζω κάπου κάπου κάτι ωραία σπυράκια. Τα βλέπουμε. Προχθές είχα εδώ και εδώ ένα, τώρα βγαίνει εδώ ένα και βάζω συνέχεια αυτό εδώ, είναι λαδάκι από το Tea Balm της Αυστραλίας. Μα καταλάβατε τι είναι. Και είναι αυτό το λαδάκι και το βάζω πάνω στο σπυράκι και το ξεραίνει. Καλά. Δεν θα υπάρξει πράγμα που δεν θα μου πέσει από τα χέρια. Το επόμενο που τελείωσα ήταν μία σκιά ματιών συλλεκτική, δηλαδή συλλεκτική σε ένα limited edition από την Sense πρέπει να είναι, η Werewolf or Vampire, και ήταν το χρώμα αυτό, μαύρο και χρυσαφή, τώρα αυτό όσο έχει μείνει παραπάνω, το 01, και έχει τελειώσει, ήταν πολύ καλή, με χρυσόσκονη μέσα τελείωσε. Επίσης τελείωσε τη Sense το Mousse Makeup, το νούμερο 2 έχει τελειώσει. Εντάξει, έχει λίγο στη γωνία, αλλά δεν μπορώ πλέον να το βγάλω. Και πάει και αυτό για πέταμα. Δεν θα το ξαναπάρω, όχι γιατί δεν μου έχει αρέσει, γιατί έχω βρει πιο ιδανικό make-up και μου αρέσει αυτό της Catrice, το Stay Matte και μου αρέσει πιο πολύ, γι' αυτό δεν θα το πάρω. Και επίσης αυτό που θα πετάξω όμως, ενώ έχει μέσα, είναι της Manhattan, το Powder Makeup, Powder Matte, γιατί βγάζω σπυράκια με αυτό. Είναι αυτό που με είχε καταστρέψει τελευταία το πρόσωπο. Είχα βγάλει εδώ σπυράκια, εδώ γύρω-γύρω από το στόμα. Είχα βγάλει παντού σπυράκια με αυτό. Το σταμάτησα και μετά από λίγο καιρό το ξαναξεκίνησα γιατί είπα μπα και δεν είναι από αυτό. Και ήταν πραγματικά από αυτό. Ξανά έβγαλα πάλι, γέμισα ολόκληρο σπυράκια. Λέω όχι ξανά, πέταμα. Πέταμα όπω είναι. Μπορεί σε εσά να μην έγινε, σε μένα όμω ήταν πραγματικά άχρηστο προϊόν. Και το επόμενο που έχω χρησιμοποιήσει είναι ένα peeling, ένα απολεπτικό από την Παλέα. Αυτή είναι η μάρκα του DM και δεν μου άρεσε καθόλου στο πρόσωπο. Όταν λέμε καθόλου, μα καθόλου,
σαν να με γρατσουνούσε την ώρα που το χρησιμοποιούσα, δεν με μύριζε ωραία. Μετά όταν το έπλαινα, δεν είχα την ένταση ότι είναι καθαρό το πρόσωπό μου, μια καθαριότητα. Είχα την αίσθηση ότι πρέπει να το ξαναπλύνω. Και το χρησιμοποίησα μετά, να σας πω την αλήθεια, ξέρετε πώς το έκανα για να μην το πετάξω, γιατί είμαι ένας άνθρωπος, δεν θέλω να πετάω τα προϊόντα, έχω δώσει λεφτά γι' αυτό, γιατί δεν θέλω να το πετάξω, εκτός από την κρέμα που με έβγαλε σπυράκι, γιατί βγήκα αλλεργική, αντέδρασα αλλεργικά. Αλλά αυτή την κρέμα τη χρησιμοποίησα μετά, όταν ήθελα να ξυρίσω τα πόδια μου, έβαζα την κρέμα πριν, ξύριζα τα πόδια μου και έτσι με το peeling, με το scrub, σηκώνονται λίγο οι τριχούλες και ξυρίζονταν πιο καλά τα πόδια. Και μετά έβαζα και μια ενυδατική κρέμα και έτσι τελείωσα. Το χρησιμοποίησα. Και επίσης τελευταίο προϊόν που χρησιμοποίησα ήταν το Doustas Coconut και δεν ξέρω γιατί. Παλιά δεν ήθελα να μυρίσω coconut. Ξέρω, μου αρέσει βανίλια και μου αρέσει ακόμα βανίλια και θα αγαπάω βανίλια. Αλλά τώρα έχω από το καλοκαίρι που με μυρίζει και το coconut πολύ ωραία. Και δεν ξέρω γιατί, το Douce Coconut Paradise της Doustas μου αρέσει τελευταία πάρα πολύ. Και τώρα που ξανανοίγει πάλι ο καιρός, δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι coconut με θυμίζει κάπως cocktail, bar, θάλασσα, μουδιά, κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Όνειρα, πουλιά μου ταξιδιάρικα. Καλά να είσαι, γι' αυτό μάλλον. Λοιπόν, κορίτσια, αυτά ήταν τα προϊόντα που χρησιμοποίησα. Ήταν ένα γρήγορο. Σεισμός. Μου έπεσε ένα προϊόν μόνο κάτω. Παναγιά μου, εγώ είπα, άμα δεν μου πέσει κάτι κάτω. Λοιπόν, αυτά ήταν τα προϊόντα μου. Και ελπίζω να σας άρεσα. Ελπίζω να μίλησα πολύ γρήγορα. Ξέρω, σήμερα μίλησα πάρα πολύ γρήγορα. Λες και φάγα γλιστρίδες, πως λέει. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να μιλάω λίγο πιο σιγά. Και ελπίζω να σας άρεσαν τα πραγματάκια. Θα σας δώσω το επόμενο βιντεάκι. Μπορείτε να γίνετε συνδρομητής, αφήστε τα σχόλιά σας. Χαίρομαι να σας βλέπω και χαίρομαι να περάτε το κανάλι μου και να βλέπετε και εμένα. Γεια σας γλυκές μου, σας αγαπάω και χαιρετίσματα από Φραγκφούρτη. Γεια σας, γεια!